Πήγε, ποιος είναι αυτό το μάξι. Δεν ξέρω, σε αυτό. Έτσι είναι αυτό το μάξι. Έλα, πάμε. Εδώ όπως είναι, μην το περάσει. Εδώ. Τρομαλάκι εδώ πέσω. Άνοιξε από πάνω μου. Έλα. Σκύψε. Έλα. Φιλιά ρε. Κάτσε ρε φλάκα. Πάνε κάτω. Μην φύγεις, Τα λέμε ρε μαλάκα, μην φύγεις, έχω το κινητό γράφει. Βάλ' το μπροστάκι, φύγε. Άντε, τράβα στη βίντεο. Βάλ' το μπροστά, βάλ' το τουτά μπροστά. Ανέβα. Βάλ' το μπροστά. Βάλ' το μπροστά. Τράβα βίντεο μετά. Τράβα βίντεο. Τραβάει ήδη. Ξεκίνα ρε. Έλα βάλε πρώτη. Βγάλ' την. Έλα, το καλάσαμε στο κινητό. Βγάλ' την. Κλείστε το βίντεο. Όχι, ας τραβάει. Ας τραβάει. Μαλάκα αυτό είναι συμπληκτικό, Έλα, πρέπει να το ξεκινήσουμε. Ας το κάτσει μένα. Θα το ξεκινήσω εγώ. Θα το ξεκινήσω. Α, ξεκίνα το ρε βλήμα. Σμπρώξε μας. Μη βάλεις το γύτο, θα φύγουμε εσένα. Πάτα. Θα ξεκινήσουμε. Σμπρώξτε όλοι μαζί. Πού?